Το 1 είναι ο αγαπημένος μου αριθμός. 1 είναι το τιμόνι του αυτοκινήτου μου και με πηγαίνει όπου γουστάρω εγώ. Ένα είναι το κλειδί της πόρτας μου, μοναδικό και χωρίς αντίγραφο. Ένας είναι ο ένικος του σπιτιού μου. Εγώ, χωρίς να δίνω λογαριασμό σε κανέναν. Εντελώς μόνος. Καμιά φορά όμως, όταν κάθομαι μόνο στο άδειο μου σπίτι, με πιάνει η μοναξιά. Κρατάει λίγο, αλλά όταν συμβαίνει, βρίσκω τον εαυτό μου να σκέφτεται πως ίσως η ζωή να μην είναι απλά μια αλυσίδα από συναρπαστικές περιπέτειες. Και ίσως κάπου στον κόσμο υπάρχει κάποιος άνθρωπος για μένα. Και τότε αναρωτιέμαι, αν αυτό το άλλο μου μισό υπάρχει, θα είμαι αρκετά τυχερός να το συναντήσω? Αλλά μετά ανοίγω την τηλεόραση και δεν το σκέφτομαι περισσότερο.